Εδώ έχω 10 χρόνια παραπάνω που έρχομαι, ευχαριστημένη είμαι, έκανα και τα άλλα εδώ και τώρα ήρθα ξανά και πάλι ευχαριστημένη είμαι. Ο Θωμάς είναι καλός γιατρός κι αυτός, όλοι οι γιατροί καλά, αλλά ο Θωμάς τον έμαθα τώρα και μια χαρά πέρασα, δεν πόνεσα, δεν έκανα τίποτα. Όλα καλά πέρασαν, αυτά και είμαι ευχαριστημένη. Πρώτα 10 χρόνια έκανα τα πάνω, τα δόντια, όλα, 3, πόσα φυτευτά έβαλα, μια χαρά πήγανε, δεν έκανα. Αυτά κάτω τα είχα κάνει, δηλαδή, θα γεώφυρα και εκείνα πήγα κάπου και με τα πέταξαν. Ξανά ήρθα στο Θωμά εδώ, στη Γερμανία είμαι, αλλά εδώ ήρθα να κάνω, γιατί είμαι ευχαριστημένη. Και έτσι πάλι άρχισε, έβαλα 6 φυτευτά και δεν κατάλαβα τίποτα, ούτε πόνεσα, δόξα τω Θεώ. Και το Θεό τον έχουμε μαζί μας, όλοι μας βοηθάνε και ο Θωμάς είναι καλός γιατρός και αυτός με βοήθησε να είναι καλό όλοι. Και ευχαριστήθηκα. Σήμερα, ακριβώς 12 Αυγούστου, γέμισα τα 92 και στα 93 είμαι τώρα. Αλλά τώρα που θα βάλω τα δόντια, ίσως θα φτάσω και τα 100, δεν ξέρω. Ίσως ο Θεός ξέρει όμως. Πρώτο ο Θεός. Εγώ πρώτα στο Θεό πιστεύω και μετά το γιατρό. Έστω και ένα χρόνο να ζήσω, δεν ξέρω, ο Θεός ξέρει, μπορεί να είναι, να φάω, να μπορέσω να τρώω. Τα δόντια δεν μπορείς χωρίς δόντια. Να μην φοβάται, να μην φοβούνται, όλοι να βάλουν, όλοι να τα κάνουνε. Έστω και ένα χρόνο να τα έχουνε, να τα βάλουν όλοι. Τα δόντια είναι δύσκολα. Και οι νέοι να μην αφήσουν καθόλου, να έρθουν όλοι να τα κάνουνε. Να μην φοβούνται, ούτε πονάει ούτε τίποτα. Δεν κατάλαβα τίποτα εγώ. 3 φορές ήρθα και αυτά μέχρι εδώ τελείωσα αυτά. Θα έρθω ακόμα μια φορά, αλλά λίγο να στρώσουν, μετά 4 μήνες πάλι στη Γερμανία είμαι, αλλά από εκεί θα έρθω πάλι με το αεροπλάνο, θα έρθω στο Θωμά πάλι και θα τα τελειώσω.